Καλησπέρα σε όλους, είμαι η Vivian, είμαι 33 ετών, είμαι μητέρα ενός μικρού αγοριού, το Ιάσονα, 22 μηνών. Εγώ όταν ήρθα στο 18 το Δεκέμβριο του 21 και μετά από 17 χρόνια χρήσης και αποτυχημένων προσπαθειών να ξεφύγω από όλο αυτό, ήμουνα πραγματικά ένα τσάκ από το να πιστώ ότι δεν μου αξίζει να ζω. Φοβάμαι να το κάνω, όπως είπες κι εσύ. Παρείας ανάμεσα σε παρείες ως κακοποιημένη γυναίκα, που φυσικά φταίει και εντάξει. Στο περιθώριο, γιατί ήρθε η χρήση, ίσως μου είχε πει ένας θεραπευτής σε ομάδα να με σώσει την προκειμένη στιγμή, γιατί ίσως είχα αυτοκτονήσει πραγματικά, δεν γινόταν έτσι. Και το 18 πίστεψε σε μένα όταν εγώ δεν είχα χάσει κάθε ελπίδα, είχα χάσει τον εαυτό μου. Έχασα το παιδί μου, τον γέννησα και δεν τον πήρα ποτέ. Πήγε στο ίδρυμα να προστατευτεί από εμένα και αυτό έπρεπε να γίνει και μπήκα στο 18. Είχα μια συζήτηση με την ατομική μου και της έλεγα μα πώς θα τα κάνω εγώ αυτά, πώς θα με δεχτεί η κοινωνία, πώς θα τα καταφέρω αυτό είναι βουνό, δεν μπορώ. Και με είχε πιάσει από τα χέρια και μου είχε πει κορίτσι μου, σε πιστεύω, πιστεύουμε σε σένα, επενδύουμε σε σένα. Όταν ούτε οι γονείς μου ούτε κανένας δεν πίστευε σε μένα. Αυτή καμένο χαρτί, τέλος. Μάνα, στο μευτήριο με αντιμετωπίζανε σαν να είμαι σκουπίδι. Θες και παιδί. Τώρα όμως είμαι εδώ, είμαι καθαρή, έχω ανθρώπους που με αγαπάνε και τους αγαπάω, κάνω πολύ όμορφα πράγματα, έχω το γιο μου. Κυρία Κατερίνα, τι να πω, είμαστε πραγματικά προνομιούχες οι μάνες που είμαστε στο 18 άνω μητέρων. Είμαστε οι μοναδικές μητέρες που έχουμε δικαίωμα στη θεραπεία μαζί με τα παιδιά μας και αυτό το έχετε κάνει εσείς. Και ζούμε μαζί, προχωράμε, κάνουμε όνειρα, τα παιδάκια μας τα μεγαλώνουμε, να δείτε χαμόγελα, χαρούμενα παιδιά. Εγώ ποτέ δεν ήμουν έτσι και χαίρομαι πολύ που αυτά που δεν είχα, έχω την καρδιά και τη δύναμη και τη γνώση να τα προσφέρω. Μπράβο.